θα μπορούν να κάνουν το μάθημα πιο διασκεδαστικό. Θα το κατανοούν πιο εύκολα και είναι ό,τι πρέπει για παιδιά με μαθησιακές δυσκολίες. Μου άρεσε αυτό. Και πιστεύω πως καλό θα ήταν για μένα να το δοκιμάσουν, να το εφαρμόσουν και στη σχολεία αυτό. Το ότι διαδραματιζόταν σε μια άλλη εποχή ήταν ενδιαφέρον. Έμαθα πάρα πολλά για τα παιχνίδια ρόλων. Ακόμη περισσότερα για την Ελένη, το Ευρυπίδη. Έμαθα να συνεργάζομαι και με άτομα τα οποία δεν πάω ή δεν συμπαθώ και έχουμε κόντρες. Ότι πρέπει να είμαστε υπομονετικοί σίγουρα, να ακούμε τους άλλους. Και ενταχθήκαμε όλοι μαζί σε μια ομάδα. Να ακούσουμε μια νέα γνώση για να τη μάθουμε για μας, όχι να την πούμε στον άλλον. Το School είναι μια εκπαιδευτική πρωτοβουλία που ξεκίνησε στην πόλη της Πάτρας στο πλαίσιο του Start Create Cultural Change. Στόχος του είναι να προωθήσει τα εκπαιδευτικά παιχνίδια ρόλων στην Ελλάδα σαν μια εναλλακτική μέθοδο διδασκαλίας. Στο School δημιουργούνται σενάρια, δηλαδή μια προσομοίωση γεγονότων και δραστηριοτήτων όπου ο κάθε μαθητής έχει ένα ρόλο. Μέσα σε ένα αφηγηματικό πλαίσιο, οι ρόλοι αλληλεπιδρούν μεταξύ τους αλλά και με το φανταστικό κόσμο, ανακαλύπτοντας τόσο την ακαδημαϊκή όσο και την κοινωνική διάσταση του κάθε σεναρίου. Στο School η σχολική γνώση είναι θεμελιώδες στοιχείο. Ωστόσο πάβει να είναι το βασικό ζητούμενο και γίνεται ένα ακόμα εργαλείο που μαζί με άλλες δεξιότητες βοηθούν στην εξέλιξη της κάθε ιστορίας. Στην πρώτη πιλωτική φάση του School δημιουργήθηκε μια ομάδα 17 μαθητών τρίτης γυμνασίου από 8 διαφορετικά σχολεία της Πάτρας. Προσπαθήσαμε μέσα σε 6 συναντήσεις να δοκιμάσουμε μια πληθώρα παιχνιδιών και σεναρίων σε διαφορετικές συνθήκες. Ξεκινήσαμε με θεατρικά παιχνίδια για να γνωριστεί η ομάδα και στη δεύτερη συνάντηση κάναμε εισαγωγή στα παιχνίδια ρόλων και παίξαμε απλά παιχνίδια εμπνευσμένα από την ελληνική και την αιγυπτιακή μυθολογία. Συνεχίσαμε με ένα σενάριο βασισμένο στην Ελένη του Ευρυπίδη. Με ένα βιωματικό τρόπο, τα παιδιά πήραν πληροφορίες που βρίσκονται στο σχολικό εγχειρίδιο και γνώρισαν το μύθο του δράματος. Οι επόμενες 2 συναντήσεις ήταν συνδυαστικές και πολυεπίπεδες. Τα παιδιά δημιούργησαν φανταστικούς χαρακτήρες, έγραψαν εκθέσεις για τη βιογραφία τους, έφτιαξαν δικά τους ρούχα, ζωγράφησαν σημαίες και τελικά συμμετείχαν σε μια ζωντανή περιπέτεια φαντασίας. Τέλος, είχαμε ένα σενάριο με έντονο το στοιχείο της τοπικής ιστορίας που έδινε έμφαση στις κοινωνικές δεξιότητες. Την ομαδικότητα, τη συνεργασία, την κοινωνικότητα, την διπλωματία και τη συλλογική επίλυση προβλημάτων. Στο School προσπαθούμε να δημιουργήσουμε συνθήκες που να ευνοούν το ομαδικό πνεύμα, αλλά ταυτόχρονα να αναδεικνύουν το χαρακτήρα του κάθε παιδιού. Πιστεύουμε ότι μια βιωματική μέθοδος που στηρίζεται στη συνεργασία και τη δημιουργικότητα των παιδιών ενισχύει τη σχολική εμπειρία. Γι' αυτό στα μελλοντικά σχέδιά μας είναι να δημιουργήσουμε μια εργαλειοθήκη για εκπαιδευτικούς, η οποία θα τους βοηθήσει να εντάξουν τα παιχνίδια ρόλων στο μάθημά τους. Μέχρι τότε, σκοπεύουμε να επαναλάβουμε το School για μεγαλύτερο διάστημα και με περισσότερη ποικιλία.